Πρώτα απ' όλα, καλώς σας βρήκα στη Δράμα. Μια πόλη που πρώτη φορά την επισκέπτομαι. Μου κάνει εντύπωση η πόλη, είναι όμορφη και είναι και την φροντίζουν οι πολίτες της Δράμας και ίσως και η πολιτεία εδώ φροντίζει πάρα πολύ. Φαίνεται αυτό και συγχαρητήρια. Και πρέπει να πω, έχω μείνει και άφωνος από την οργάνωση εδώ πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ στην Δράμα και σε όλους που βοηθάνε σε αυτή την παρουσίαση. Το βιβλίο «Παράγων Ελλάς» θέλει να αναδείξει ότι η Ελλάδα πάντα ήταν η μαγιά στη ζύμη του ευρωπαϊκού πολιτισμού και πρέπει να γίνει πάλι η Ελλάδα ο βηματοδότης της Ευρώπης. Έχουμε χάσει δηλαδή στην Ευρώπη την συνείδηση για τις αξίες, τις βασικές αξίες στην Ευρώπη. Είναι αυτός ο ρόλος της Ελλάδας και στο βιβλίο περιγράφω το τι θα μπορούσε να γίνει ανακυκλώνοντας τις αξίες της κλασικής αρχαίας Ελλάδας για να γίνουμε πάλι πρωτοπόροι βηματοδότης της Ευρώπης. Αυτό χρειάζεται. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Γιώργο Χατζημαρκάκη, Ευρωβουλευτή, Έλληνα Ευρωβουλευτή, παιδί μεταναστών στη Γερμανία, ο οποίος δίνει και αυτός τις δικές του προσωπικές μάχες στο Ευρωκοινοβούλιο, παρόλο που μέχρι τώρα η συμμετοχή του ήταν στο γερμανικό λόμπι, να το πω έτσι απλά, με τους Γερμανούς φιλελεύθερους. Αποφάσισε να κατέλθει στην ελληνική πολιτική σκηνή, αποφάσισε να μπει εδώ στο παιχνίδι στα βαθιά που λέμε, σε μια κρίσιμη, πολύ κρίσιμη περίοδο για τη χώρα, η οποία πραγματικά χρειάζεται ανθρώπους να σηκώνουν ανάστημα και να λένε κάποια πράγματα με το όνομά τους. Να σας πω ότι ο κύριος Στέφανος Γεωργιάδης, πρόεδρος του Επιμελητηρίου, και ο κύριος Τάσος Πούλιος, πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου της Δράμας, θα κάνουν μια εκτενή αναφορά στο βιβλίο, το οποίο λέγεται «Παράγων Ελλάς», έχει τίτλο «Παράγων Ελλάς, οι ελληνικές αξίες για μια νέα Ευρώπη». Δεν έχω να σας πω πολλά περισσότερα πράγματα. Έχω να σας πω ότι ο Γιώργος Χατζημαρκάκης θεωρώ ότι μετά το βιβλίο θα μας μιλήσει λίγο και για το πολιτικό σχηματισμό που έχει δημιουργήσει τους Έλληνες Ευρωπαίους πολίτες, οι οποίοι θα διεκδικήσουν και αυτοί την ψήφο της ελληνικής κοινωνίας σε επερχόμενες εκλογές. Θέλω να πω ότι για τον Γιώργο τον Χατζημαρκάκη ο Παράγων Ελλάς δημιουργήθηκε μετά από πάλι των δύο καρδιών του, της ελληνικής και της γερμανικής. Επικράτησε η ελληνική καρδιά στην κρίσιμη στιγμή. Και αυτό φαίνεται από τις πρώτες σελίδες του βιβλίου του, στην εισαγωγή, όπου διαβάζουμε ότι επρόκειτο για μια εθνική οικονομία στο χείλος του γκρεμού. Ένας λαός πάλευε για την παραμονή του στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ. Και από τη χώρα των δασκάλων και των καθηγητών μου έρχονταν αρχικά μόνο προσβολές και κοροϊδία. Ήταν δύσκολο να κατανοήσω, πόσο μάλλον να δεχτώ αυτή τη συμπεριφορά. Όλο και περισσότερο ερχόμουν και στη Γερμανία, κάτω από το φως των προβολέων, για να εξηγήσω την κατάσταση στην Ελλάδα. Μερικά σημεία μπορούσαν να εξηγηθούν και να υιοθετηθούν από το γερμανικό κοινό, αλλά η διάσταση της οργής προς την Ελλάδα ήταν τόσο μεγάλη που δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί. Το πιο άσχημο ήταν ότι στη χώρα που με δίδαξε τη λογική, διαπίστωσα την απόρριψή της. Δεν με άκουγαν επιλέγοντας την ταμπέλα ο υποστηρικτής της Ελλάδας. Για τους καλοπροαίρετους ήμουν ο Έλληνας, για τα τσιράκια του συστήματος ο χρεοκόπος. Στο βιβλίο με τίτλο «Παράγων Ελλάς», ο Γιώργος Χατζημαρκάκης αρχικά επιχειρεί να παρουσιάσει, αλλά ταυτόχρονα και να αναλύσει, με μια πρωτότυπη και εξαιρετικά δυσδυτική ματιά, την επικρατούσα σήμερα κατάσταση στον χώρο της κοινωνικής, οικονομικής και πολιτικής ζωής, τόσο στην Ευρώπη, όσο όμως κυρίως στην Ελλάδα. Παρουσιάζονται οι λόγοι που οδήγησαν στην κοινωνικο-οικονομική κρίση, λόγοι που για τον συγγραφέα εδράζονται στην αλόγιστη για δεκαετίες οικονομική πολιτική, στην εδραιωμένη πελατειακή δημοκρατία που αποτελεί τροχοπέδι για την ανάπτυξη, στα απαρχαιωμένα και μη λειτουργικά σήμερα πρότυπα οργάνωσης και διοίκησης της κρατικής μηχανής και την ελάχιστη έως ανύπαρκτη εκμετάλλευση των δυνατοτήτων, κυρίως του έμψυχου δυναμικού της χώρας. Πέραν αυτών, η λανθασμένη εντύπωση της απόλυτης ευθύνης των Ελλήνων για την πτώχευση της χώρας τους, εντύπωση που κυριαρχεί ή τουλάχιστον κυριαρχούσε τα προηγούμενα χρόνια στην Ευρώπη, έχει σαν αφετηρία την πλήρη διαστρέβλωση αλλά και τη σκόπιμη άγνοια
τόσο των ευρωπαϊκών όσο και των παγκόσμιων δεδομένων, που οδήγησαν σε κρίση όχι μόνο τη χώρα μας, αλλά και μια σειρά άλλων διαφορετικά οργανωμένων κρατών, και σήμερα θέτουν σε κίνδυνο ακόμα και κοινωνίες που θεωρητικά τουλάχιστον, αν και νομίζω και πρακτικά σε πολλές από αυτές, η κρατική και κοινωνική οργάνωση αποτελεί πρότυπο για την Ελλάδα. Το βιβλίο αυτό γράφτηκε, είπαμε αρχικά για τους Γερμανούς, για να αναδείξουμε ότι αυτός ο πολιτισμός, ο ευρωπαϊκός, δεν θα ήταν εφικτός χωρίς τις αρχές της αρχαίας Ελλάδας, της κλασικής Ελλάδας. Ξεχάστηκε αυτό στην Ευρώπη. Εγώ δεν το περίμενα αυτό. Εγώ περίμενα ότι μια Ευρώπη η οποία ενώνει τις δυνάμεις, κρατώντας τις διαφορετικές ταυτότητες, τις έχουμε και δεν θέλουμε να τις χάσουμε, όμως ενώνοντας τις δυνάμεις, σέβεται μια χώρα, έναν πολιτισμό, ο οποίος τον ενέμπνευσε. Δεν το έκανε όμως. Και όπως το είπατε στην εισαγωγή, δεν το περίμενα και από το κράτος, από το λαό, από την κουλτούρα των Γερμανών, οι οποίοι είναι μια υψηλό επίπεδο κουλτούρα. Και να το πω ξεκάθαρα από την αρχή, γιατί πολύ καλά λέτε ότι πάρα πολλοί μετανάστες από δράμα πήγανε στη Γερμανία. Ο πατέρας μου γύρισε το 82, έφυγε το 60, γύρισε το 82, και ίσως πάρα πολλοί συμπολίτες, συμπατριώτες από δράμα είναι τώρα στη Γερμανία. Πώς αισθάνονται? Εμείς δεν μισούμε τους Γερμανούς. Εμείς προβληματιζόμαστε όμως, και οι Έλληνες της Γερμανίας, με ένα πολιτικό σύστημα, με ένα πολιτικό καθεστώς στη Γερμανία, το οποίο δεν σέβεται βασικές αρχές.